Στο πλαίσιο αυτό βεβαίως ανταλλάξαμε ιδέες και συμφωνήσαμε να εντατικοποιήσουμε υπό την εποπτεία μας τις διαβουλεύσεις που διεξάγονται ήδη στα πλαίσια του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. We must find a solution to all our pending issues so that, as our neighbor country wishes, its European accession process and its membership to NATO can move ahead. So, in particular, I made clear that we must find a mutually agreed solution, erga omnes. And in this framework, we agreed to intensify the negotiation process that is taking place under the UN in order to reach a solution on the name. Παράλληλα, συμφωνήσαμε με τον κύριο Πρωθυπουργό, με τον Ζόραν, ότι οι συνομιλίες για τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης που αρχίσαμε με πρωτοβουλία της Ελλάδας το 2016 θα εντατικοποιηθούν. Μέτρα ιδιαίτερα σημαντικά στους τομείς της ενέργειας, των μεταφορών και των διασυνοριακών επαφών. Με σημαντικότερο ίσως το άνοιγμα της διασυνοριακής διάβασης των Πρεσπών. Ένα έργο ιδιαίτερα σημαντικό, πιστεύω, για την περιοχή. In parallel, we agreed with the Prime Minister that the talks on confidence-building measures that started with the initiative of Greece in 2016 should be intensified. Measures that are particularly important in the areas of energy, transportation and cross-regional contacts. And the most important being the opening of the Prespes crossing, a project that is particularly important for the region. Με αυτές τις σκέψεις, λοιπόν, θα ήθελα για άλλη μια φορά να ευχαριστήσω τον κύριο Πρωθυπουργό για τη σημερινή μας ειλικρινή συζήτηση, για τη σημερινή μας συνάντηση και να εκφράσω την πεποίθησή μου ότι η σημερινή συνάντηση Πρωθυπουργών, η πρώτη μετά από 7 σχεδόν χρόνια, θα δημιουργήσει τις προϋποθέσεις για ένα καλύτερο μέλλον στις σχέσεις των δύο χωρών. So with this, I would like once more to thank Prime Minister for the genuine discussion we had. And I would like to express my conviction that today's meeting, which is the first in 7 years on the Prime Minister's level, opens up new prospects for the future. Почитувани граѓани, дозволете прво да го споделам и моето задоволство од оваа прва средба со премиерот Алексис Ципрас. Почувани, ние сме силно посветени на имплементацијата на мерките на градење доверба со нашиот сосед, со цел да придонесеме за надминување на отвореното прашање во интерес на граѓаните на двете земји. Свесни сме дека целиот регион и двете земји се на вистинскиот пат да постигнат добрососедски односи, кои ги подржуваат нашите евроатлантски перспективи и ќе допринесат за стабилноста и економскиот просперитет на балканските, на балканскиот регион. Αξιόλογοι συμπολίτες μου, ήθελα καταρχάς να εκφράσω την ευχαρίστηση για την πρώτη συνάντηση που είχαμε με τον Πρωθυπουργό Αλέξη Τσίπρα. Είμαστε δεσμευμένοι να χτίσουμε εμπιστοσύνη μεταξύ των χωρών μας με το στόχο, με απότερο σκόπο να συμβάλλουμε στο να ξεπεραστεί ένα τα προβλήματα που υπάρχουν μεταξύ των πολιτών των δύο χωρών μας. Όλοι βρισκόμαστε σε μια διαδικασία σε όλη την περιοχή και είμαστε σε μια στιγμή όπου μπορούμε να κατακτήσουμε σχέσεις καλής γειτονίας και να δημιουργήσουμε μια γειτονιά σε όλα τα Βαλκάνια ευημερούσα. Сакаме да станеме еднакви партнери во Европската Унија и лојерни партнери во НАТО. Сакаме да стоиме рамо до рамо, за да си помагаме и меѓусебно да се поддржуваме во тешки и предизвикувачки моменти.
Η πλειοψηφία των πολιτών και στις δύο χώρες θέλουν να έχουν κοντινές και φιλικές σχέσεις με αμοιβαία συνεργασία. Θέλουμε να είμαστε εταίροι στην Ευρωπαϊκή Ένωση και θέλουμε να είμαστε και σύμμαχοι στο ΝΑΤΟ για να αντιμετωπίσουμε όλο το πλαίσιο των δυσκολιών στη δύσκολη εποχή που ζούμε. Ние, како премиери, имаме политичка визија, волја и одговорност да работиме за надминување на долгогодишниот билатерален спор. Тој веќе трае 25 години. Редно време е да се изнајде решение, затоа што тоа е клучно за нашите ЕУ и НАТО перспективи. Ехуме катадиксе што паелтон, όταν και οι δύο χώρες αντιμετώπισαν σοβαρές προκλήσεις, ότι μπορούμε να δουλέψουμε από κοινού για να εξυπηρετήσουμε τα κοινά μας συμφέροντα. Εμείς ως Πρωθυπουργοί έχουμε το πολιτικό όραμα, την αίσθηση ευθύνης και το κουράγιο για να βρούμε μια λύση σε ένα τόσο μακροχρόνιο πρόβλημα που υπάρχει εδώ και 25 χρόνια. Ήρθε η στιγμή να βρούμε μια λύση για την ζωτική σημασία για την προοπτική μας ως προς την ένταξή μας στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Για να έχετε ενδιαφέρεση ή για νύμνητε ενδιαφέρεση. Решението мора да биде во насока на заштита на националниот дигнитет и идентитетот на нашите народи. Со цел конкретно да покажеме дека сме посветени во процесот на изнаоѓање решение, најавувам дека владата ќе го промени името на аеродромот и автопатот. Автопатот ќе се вика пријателство. Η τελική λύση πρέπει να είναι αποδεκτή και από τις δύο μεριές. Πρέπει να φροντίσουμε τα συμφέροντα και των δύο. Η λύση πρέπει να λαμβάνει υπόψη της την εθνική αξιοπρέπεια των λαών μας. Για να δείξουμε πρακτικά ότι είμαστε δεσμευμένοι να βρούμε λύση, η χώρα μου ανακοινώνω ότι θα αλλάξει το όνομα στο αεροδρόμιο και στις λεωφόρους. Για покажува нашата добра воља, ова сведочи за фактот дека немаме никакви територијални аспирации кон нашиот сосед. Од своја страна, тие ќе ја покажат добрата воља и ќе ни дозволат да ја зголемиме нашата соработка со Европската Унија и со други меѓународни организации. Алексис, премиерот Ципрас, веќе елаборираше на оваа тема. Η δράση μας δείχνει την καλή μας πίστη. Αυτό καταδεικνύει το γεγονός ότι δεν έχουμε αλυτερωτικές βλέψεις εις βάρος του γείτονά μας. Όλα αυτά θα μας βοηθήσουν να βελτιώσουμε τη σχέση μας και να βελτιώσουμε τη σχέση μας με την Ευρωπαϊκή Ένωση και άλλους διεθνείς οργανισμούς. Με τον Αλέξη, τον Πρωθυπουργό, συζητήσαμε ήδη για αυτό. За чија имплементација е назначен медиаторот Метју Нимиц од страна на Обединетите нации. Ке го кренеме нивото. Министрите за надворешни работи ке ги превземат преговорите под наше покровителство. Тие ке работат заедно со нивните тимови. Ова ке дозволи повеќе динамика и суштина во процесот на преговорите. Благодарам. Αξιότιμοι πολίτες, θα παραμείνουμε δεσμευμένοι στη διαδικασία υπό τον ΟΗΕ και τον κύριο Νίμιτς. Αυξάνουμε το επίπεδο. Οι υπουργοί Υπουργοί Εξωτερικών θα είναι υπεύθυνοι για τη διαδικασία και για όλες αυτές τις διαπραγματεύσεις υπό τη δική μας επίβλεψη. Σας ευχαριστώ πολύ. Our minister have to walk this new friendship avenue. Yes. Right? Okay.